Βρισκόμαστε στον αρχαίο Ελαιώνα της Αίγινας. Πίσω μου βλέπετε μια υπερενόβια ελιά, 2.500 ετών, σύμφωνα με το Δημόκριτο. Είναι ένα μνημείο της φύσης, προστατευόμενο από την UNESCO, που για μένα θα αποτελεί πάντοτε πηγή έμπνευσης. Είναι και τόπος και καταφύγιο και μνήμη. Είναι όλα αυτά μαζί, δεν μπορώ να ξεχωρίσω κάποιο. Σίγουρα όμως είναι ενέργεια, περισσότερο ενέργεια και μία μόνιμη πηγή έμπνευσης για μένα. Φως, αέρας, είδωρ και γη. Όλα είναι πολύ σημαντικά, όμως για μένα το σημαντικότερο είναι η γη. Από μικρός ένιωθα μία βαθιά σύνδεση με το χώμα, τους βράχους, τα αγριολούλουδα, τα δέντρα, τα ζώα. Για μένα η γη είναι η μήτρα της ζωής. Το χρυσό φόντο δημιουργεί μια άχρονη κατάσταση και τονίζει την ουσία του θέματος. Είναι κάτι που έρχεται εντελώς ξαφνικά, δεν μπορώ να το εξηγήσω, όμως είναι σαν μια μεγάλη ανάγκη κάπου να καταγραφεί αυτό. Είναι σαν να διψάσεις και να πρέπει οπωσδήποτε να πιεις νερό. Τα φύλλα χρυσού είναι μια τεχνική, η τεχνική της βυζαντινής αγιογραφίας ουσιαστικά, που διδάχτηκα από παιδί, και στην καλλιτεχνική μου πορεία πάντρεψα με την κλασική ζωγραφική και λίγο αργότερα συνειδητοποίησα ότι ουσιαστικά ήταν μια γεωγράφηση της φύσης. Της φύσης στην οποία από παιδί έβλεπα τον Θεό. Η αλήθεια είναι ότι ποτέ στην πραγματικότητα δεν ξέρω πότε πρέπει να τελειώσει ένα έργο. Μάλλον γι' αυτό το λόγο συνεχίζω να ζωγραφίζω κάθε φορά και με το ίδιο πάθος.